Ολιβίες και θα κάνουμε ένα vlog στο δωμάτιό μας. Lazy. Θα σας δείξουμε λοιπόν τη συλλογή μου από κολόνιες. Λίγο μαλακία. Αλλά ας δούμε πόσο Ξεκινάμε πορωμένος είναι ο Με άνθρωπος. την Αφρικα. Και αυτήν. Γιατί Και την πίσω. αυτές οι δύο χρησιμοποιήθηκαν στον πόλεμο. Μόνο που θα αλλάξουμε όπλα μια φορά. Την επόμενη. Πάμε. Δεύτερη μία είναι η Axe. Όπως βλέπετε. Είναι, Axe αν λέγεται. βλέπετε. Απόλλω. Yeah. Άλλη μία. Η οποία είναι η φοβερή Excite. Και άλλη μία. Δεν ξέρουμε αυτή πώς λέγεται. Anyway. Άλλες πολλές ακόμα. Η Black Αντώνιο Μπαντέρας. Μάτι. Yeah. Εδώ πέρα βλέπετε τη Straight. Ναι, τώρα φάνηκε ωραία. Λίγο. Ναι, γραμμάτι κολόνια. Περίπου εντάξει. Δεν φανταστείτε και τίποτα. Όλες αυτές τις έχω βρεθεί, γι' αυτό το λέω έτσι. Η Adidas η Team. Όπως τη βλέπετε. Πάρτε εσύ αυτή τη φορά. 5. Άσκατα. Σκόρπιο. Του έχει πέσει το μαλάκα 15 φορές σήμερα. Ορίστε. Αν Δεν φαίνεται βλέπετε, άσχετα. γράφει Εδώ Σκόρπιο. φαίνεται. Πας στο Ορίστε. φως. Εδώ, ωραία. Σκάτα με φράουλες. Οκ. Ορίστε. Τώρα φάνηκε η κολόνια. Και αυτή εδώ πέρα. Είναι μια ανώνυμη κολόνια που τη βλέπουμε. Ναι. Μου την έχει Ζάρα. κάνει τώρα μια φίλη μου. Ναι. Και τελευταία και καλύτερη. Ρέα Μαδρίτ. Ρέα Μαδρίτ. Ρέα Μαδρίτ, ρε. Λοιπόν, αυτή ήταν η συλλογή του S. Κολόνιες. Μέχρι την επόμενη φορά. Μην κάνετε βίντεο.